Ιδάκη, για εδώ να μας πεις για τα παιδιά, τη δουλειά εδώ στην Ακαδημία. Ναι. Υπενθυμίζω, στο τρίτο μέρος της εκπομπής, συνέντευξη αποκλειστική του Γιάννη Κουράκη για γήπεδο Όφη, θέμα μετεγκατάστασης εργοτέλη και τη σκέψη του για κοινό γήπεδο Όφη εργοτέλη. Γιάννη. Ναι. Η Ακαδημία του ΑΟΤ ξεκινήσαμε το 2001, δηλαδή είναι γύρω στα 6 χρόνια. Τα πρώτα παιδιά που ξεκινήσανε, έχουμε 2 παιδιά εδώ, τον Αριστενίδη και τον Γιαννακάκη, παιδιά που αγωνίζουν τώρα με την πρώτη ομάδα του Αθλητικού Ομίλου Τυμπακίου. Όπως είπε και ο πρόεδρος, αυτό είναι το μεγάλο κέρδος του Τυμπακίου και το μέλλον τους ανήκει, επειδή θα αποφύγουν τις μεγάλες δαπάνες που κάναν τα προηγούμενα χρόνια και θα παίξουν παιδιά από τη γύρω περιοχή, δικά μας παιδιά από τις ακαδημίες. Με τις πράσινες φόρμες είναι τα παιδιά της Πυριώτισσας. Είναι μια ομάδα, είναι η δεύτερη ομάδα του Τυμπακίου. Που πάνω τα παιδιά κυρίως είναι 90-91 γεννηθείς, με εξαίρεση το Χριστάκι που είναι το 93, που ανήκει σε αυτή την ομάδα. Το μικρό εδώ ποιος το έχει, παιδιά. Συνέχισε. Που παίρνουν παιχνίδια στα πόδια τους. Αξιολογούμε με το Θανάσιο Κολτσιδάκη που έχουμε μια άψογη συνεργασία. Στέλνουμε μερικά παιδιά απάνω, κάνουμε προπονήσεις μαζί τους και όποια νομίζει πως έχουν τη δυνατότητα του χρόνου να κάνουν το σκαλοπάτι παραπάνω, το κάνουμε. Από δίπλα είπαμε τα κορίτσια που είναι στην γενική ομάδα του ΑΟΤ και από άλλα είναι τα παιδιά 93-94 και μέχρι το 2001. Τα πολύ μικρά δεν τα φέραμε επειδή θα νηστάξουν, θα κοιμηθούν. Και είναι τα άλλα παιδιά 95. Αυτά εδώ δεν θα νηστάξουν, να μην έχω τύψεις. Την παλεύουν καλά. Να μην έχω τύψεις. Λοιπόν, ναι. Πιστεύω πως να δώσουμε το λόγο στα παιδιά να πει καθένας το καθένα το τι θέλει. Ό,τι θέλει. Ματινάρα, πώς σε λένε. Μοίρα Νετάκη. Και τι θες παίζεις. Επιθετικός. Πόσο καιρό παίζεις μπάλα. 3 χρόνια. Στον ΑΟ 3 χρόνια. Μπράβο. Σχολείο πας. Ναι. Πάω, ο επόμενος. Εσύ πας σχολείο. Ναι. Ο παπάς σου έπαιζε ποτέ ποδόσφαιρο. Ναι. Σε ποια ομάδα. Ωραία. Έπαιζε εκεί με τους φίλους σας, η γειτονιά. Σωστά. Εσύ γιατί έγινες ποδοσφαιριστής. Γιατί μ' άρεσε. Ο επόμενος. Πόσα χρόνια είσαι στον ΑΟ του. 4. Πού κάνετε προπονήσεις. Στο γήπεδο. Έχετε καλό γήπεδο. Ναι. Καλό γήπεδο. Πώς είναι οι εγκαταστάσεις και η Νικολιδάκη. Πιστεύω πως έχουμε τις καλύτερες εγκαταστάσεις στην Κρήτη. Δεν πιστεύω άλλο σωματείο να έχει φυσικό χόρτο το κεντρικό. Φυσικό χόρτο. Ναι, και πλαστικό το βυθιστικό. Μάλιστα. Ακριβώς από κάτω, ναι. Ο επόμενος. Το μικρόφωνο, να μην κλείνει το μικρόφωνο. Μπράβο, ο επόμενος. Πες μου, όνομα, επίθετο. Αντώνης Μανουσάκης. Σχολείο πας. Ναι. Καλός μάθητης. Ναι. Έλα μόνο, καλός. Σίγουρα. Ναι. Ωραία. Θες να γίνεις ποδοσφαιριστής. Ναι. Ποιος παίχτης άρεσε. Από μεγάλη ομάδα. Ναι. Άμα από μεγάλη θα πεις, από μικρή θα πεις. Άμα θες να βλέπεις το μεγάλο θα λες. Βέβαια, παράδειγμα πρέπει να είναι στο μεγάλο. Ροναλντίνιο. Ποιος. Ο Ροναλντίνιο. Μάλιστα. Ο επόμενος. Όνομα, επίθετο. Αντώνης Γρηγοράκης. Τι θέση παίζεις. Τέρμα. Τέρμα. Ποιος τερματοφύλακας άρεσε. Σφάκης. Ο Σφάγης. Αυτός εντάξει είναι... Έχει και αυτός καλό πρότυπο. Από εδώ από το Ηράκλειο δικό μας. Είναι και ο Φιτζής. Είσαι και όφι, ο επόμενος. Γιώργος Στεφανάκης. Ναι. Πόσο καιρό παίζεις ποδόσφαιρο. 5 χρόνια. 5 χρόνια. Εσύ είσαι που κάνεις καράτε, Χαρό. Πόσα χρόνια κάνεις καράτε. 6 χρόνια παραπάνω. Τι ζώνη έχεις στο καράτε. Μαύρη. Μαύρη. Πρωταθλητής Ελλάδας. Ναι. Θες να συνεχίσεις το καράτε έτσι για να αναδειχθείς, να πας σε μεγάλους αγώνες, τέτοια πράγματα, σε διεθνείς. Ναι. Άρα το ποδόσφαιρο πάει δεύτερη μοίρα. Θα δούμε. Θα δείξει. Τι μάθητης, είσαι καλός. Ναι. Ελεύθερο χρόνο έχεις, δεν πρέπει να έχεις καθόλου. Λίγο. Κάτι σχολεία, κάτι... Κατάλαβα, κάτι καράτε, κάτι... Αυτός θα παίξει μπάλα δίπλα. Ο δίπλα θα παίξει μπάλα, πού τον είδες. Ποδοσφαιρόφατσα έχει ο δίπλα. Αφού το βλέπω. Για να δώσει μικρόφωνο στο δίπλα, έχει ποδοσφαιρόφατσα. Τι θες παίζεις. Δεξιό χαφ. Δεξί χαφ. Πώς σε λένε. Γιάννη Χριστοδουλάκη. Γιάννη.
Είσαι καλός μαθητής, Γιάννη? Ναι. Μακάρι να παίξεις μπάλα, αλλά... Καλός, γιατί θα παίξεις. Δεν είναι καλός. Λοιπόν, Γιαννάκη, κοίτα να είσαι καλός μαθητής. Ας την μπάλα τώρα, θα δούμε αργότερα. Έλα, ο επόμενος. Είσαι ρε καλός μαθητής? Ναι. Μπράβο. Ο επόμενος. Όνομα, επίθετο. Μανώλης Ρουσάκης. Τι θέση παίζεις? Κεντρικός αμυντικός. Πόσες ώρες κάνετε προπόνηση τη βδομάδα? 3. Τρεις φορές? Ναι. 3 φορές από μια ώρα περίπου? Ναι. Εκεί τι προπόνηση κάνετε? Παίζετε ποδόσφαιρο, σας τρέχουνε, τι κάνετε εκεί? Μπάλα παίζετε, Ναι. παιχνίδι έτσι. Εκεί στον out πήγες για να ευχαριστηθείς το παιχνίδι ή πήγες για να γίνεις ποδοσφαιριστής? Για να γίνω ποδοσφαιριστής. Λάθος ερώτηση. Ο επόμενος. Ο επόμενος. Όνομα, επίθετο. Μάνος Σπυράκης. Εσύ στον out πήγες για να ευχαριστηθείς το παιχνίδι ως μικρούλης που είσαι ή πήγες για να γίνεις Ρολαντίνιο? Αυτός χαβαλέ κάνει. Και τα δύο. Και τα δύο. Χαβαλέ, έτσι. Λοιπόν, πάνω. Όνομα, επίθετο. Μανώλης Τάφα. Τι θες παίζεις? Δεξί μπακ ή δεξί χαφ? Ποιος κλωτσάει με το αριστερό πόδι? Είναι κανένας που κλωτσάει? Εσύ παίζεις ντάν, καράτε παίζεις. Εδώ αριστεροπόδαρος. Ναι, οκ, αλλά θα το ρίξεις στο καράτε, δεν θα παίξεις μπάλα. Αριστερός εσύ είσαι. Κι εγώ. Έχουμε δύο αριστερούς. Για πες μου, τι θες παίζεις? Δεξί μπακ ή